Αβοκάντο. Το σούπερ φρούτο για το σώμα σου. Ξέρεις γιατί το αβοκάντο είναι ο βασιλιάς της υγιεινής διατροφής? Δες τα 3 κορυφαία ωφέλη σε 60 δευτερόλεπτα. Το αβοκάντο είναι μια διατροφική βόμβα. Καλά λιπαρά, περιέχει κυρίως μονοακόρεστα λιπαρά, όπως το ελαϊκό οξύ, που είναι τέλεια για την καρδιά. Πλούσιο σε βιταμίνες, φορτωμένο με βιταμίνη K, φυλικό οξύ, Β9, βιταμίνη C και βιταμίνη Ε, κάλιο, περιέχει περισσότερο κάλιο από την μπανάνα, βοηθώντας τη ρύθμιση της αρτηριακής πίεσης. Και τα ωφέλη του είναι απίστευτα. Υγεία καρδιάς, τα μονοακόρεστα λιπαρά του μειώνουν την κακή χολυστερόλη, LDL, και αυξάνουν την καλή, HDL. Κορεσμός και πέψη, λόγω των φυτικών ινών του, 7 γραμμάρια ανά 100 γραμμάρια, σε κρατάει χορτάτο για ώρες και βοηθά στη σωστή λειτουργία του εντέρου. Υπέροχο δέρμα, η βιταμίνη Ε και τα λιπαρά οξέα του θρέφουν το δέρμα σου από μέσα, χαρίζοντάς σου λάμψη. Έτοιμος να το εντάξεις στη διατροφή σου? Κάνε like αν σου άρεσε και subscribe για περισσότερα υγιεινά shorts.